Πάμε να αντιδράσουμε στην 11η του Ολυμπιακού και της Ρεάλ Μαδρίτης σήμερα στις 10. Τι έχουμε εδώ. Ωραία. Τζολάκη, Ροντινέ, Γερέτσο, Σπυρόλα, Ορτέγκα, Ζακίτης, Γκαρσία, Ποντένσε, Τσικίνιο, Μαρτίνς και Καπί. Αν εξαιρέσει το Βίνι, τον Εμπαπέ και τον Βαλβέρδε που κάνει κάτι σουτ, Παναγία μου, εντάξει. Βινίσιο, Εμπαπέ, Γκούλερ, Καμαβίνκα, Τσομίνι δεν θα παίζει. Βαλβέρδε, Μεντί, Καρέρας, όπως το λένε, Ασέσι και Άρλοτ και Λουνίν. Μπότης, Μπιανκόν, Καλογερόπουλος, Κωστίνια, Ονιαμέντσι. Να έτσι. Σκυμέτο, Σκυπιόνι, Στρεφέζα, Έζε, Γιαρέμτσουγκ, Πνευμονίδης, Ταρέμι. Γιατί δεν έβαλε το Ταρέμι. Γκονζάλες, Τζιμιές, Φραν Γκαρσία, Διάζ, Μπέλγκολ και Μπάλος, Ροντρίκο, Έντρικ, Γκαρσία. Νομίζω δεν έχουμε κανέναν έξω. Νίκα. Τούρκος. 3 Έλληνες. Τουλάχιστον δεν έβαλε τον Ντρέικ μας, τον Γιάρεμτσο. Δεν μπορούσε να βάλει γκολ στην ίδια του την χώρα. Να, Σολουνίν. Και άλλοι 2 Έλληνες εδώ. Και άλλος ένας εδώ.